Θα δούμε το TerraGold LR200 ποια είναι τα πρώτα βήματα για την ανίχνευση. Ξεκινάμε, καθόμαστε χαλαρά, ανοίγουμε το μηχάνημα, επιλέγουμε τη δεύτερη επιλογή που είναι για τις χρυσές λίρες Αγγλίας. Την ευαισθησία δεν την πειράζουμε καθόλου, ελέγχουμε την μπαταρία άμα είναι full. Κρατάμε το μηχάνημα προς τα κάτω, 5 λεπτά, 10 λεπτά αναλόγως στο έδαφος, όσο δύσκολο είναι. Μετά από αυτό τον χρόνο σηκώνουμε το μηχάνημα, κοιτάμε προς το βορρά. Έχουμε το χέρι μας κολλημένο στα πλευρά μας, είναι ή παράλληλο με το έδαφος ή λίγο σηκωμένο, όπως θέλουμε εμείς. Κρατάμε το μηχάνημα, δεν σφίγγουμε τη χειρολαβή, είμαστε τελείως χαλαροί και δεν σκεφτόμαστε τίποτα. Αφήνουμε το μηχάνημα να περιστραφεί και να ψάξει ό,τι θέλει. Το μηχάνημα θα περιστραφεί αρκετές φορές, δεν το κατεβάζουμε, δεν σταματάμε τη ροή του, το αφήνουμε. Ειδικά αν είμαστε αρχάρι μπορεί να το κρατήσουμε και 5 λεπτά, ίσως και περισσότερο. Το μηχάνημα κάνει τις περιστροφές του και μας δείχνει μέχρι στιγμής 2 σημεία που έχει κλειδώσει. Είναι ένα στα αριστερά μου πίσω και ένα στα δεξιά μου πίσω, όπως μπορείτε να δείτε και εσείς ότι κλειδώνει. Κάνει αυτές τις 2 κινήσεις, κάνει μια περιστροφή μπροστά μου, κλειδώνει μια στη μία, μια στη άλλη. Άρα αυτό σημαίνει ότι έχουμε 2 στόχους, 2 ενδείξεις στόχων. Κρατάμε το μηχάνημα, κάνουμε την πρώτη επιβεβαίωση, πατάμε μια φορά το συν της ευαισθησίας και πηγαίνει στο δεύτερο πορτοκαλί. Τώρα θα κάνουμε την πρώτη επιβεβαίωση διαχωρισμού. Κρατάμε πάλι το μηχάνημα προς το βορρά και το αφήνουμε να ψάξει. Βλέπουμε τώρα πλέον ότι δεν κλειδώνει στα 2 σημεία που κλείδωνε προλίγου, δηλαδή τα έχει απορρίψει. Δεν τα βλέπει καν. Γυρνάει γύρω γύρω χωρίς λόγο. Οπότε δεν ασχολούμαστε καθόλου με αυτά τα 2 σημεία που ήταν ένα από εδώ και ένα από εδώ. Τα έχουμε τραβήξει ένα χ και φεύγουμε. Αν έπιανε κάπου πια από τα 2, θα μπορούσαμε να κάνουμε την τρίτη επιβεβαίωση. Το βάζουμε εδώ στο silver και κρατάμε το δεύτερο πορτοκαλί. Θα ξαναβάζαμε, θα δούμε άμα τα κρατούσε ή άμα τα απόρριπτε. Και μετά θα συνεχίζαμε με τριγωνισμό, τετραγωνισμό. Θα φτάναμε πάνω στο στόχο. Θα βρίσκαμε το τελικό του σημείο, το μηχάνημα θα γύριζε γύρω γύρω έτσι. Πάλι θα βγαίναμε πιο πίσω, θα το βάζαμε όπως είχαμε πρωτοξεκινήσει στο πρώτο πορτοκαλί και δεύτερη επιλογή για χρυσές λίρες. Θα το αφήναμε πάλι κάτω 5 με 10 λεπτά, θα το σηκώναμε, θα πηγαίναμε πάλι εκεί στο κέντρο του που γυρνούσε γύρω γύρω και θα κάναμε τη διαδικασία ταυτοποίησης. Θα πατούσαμε το συν και το μείον ταυτόχρονα της ευαισθησίας, θα ανάβανε 3 λαμπάκια, η πρώτη επιλογή και η τελευταία επιλογή ανίχνευσης και το πρώτο μπλε. Και εδώ θα βλέπαμε τι ακριβώς υπάρχει θαμμένο κάτω, πριν καν κάνουμε τη διαδικασία εξκαφής κτλ. Θα παίρναμε και αυτή την πληροφόρηση, θα βλέπαμε και πόσο γρήγορα γυρνάει πάνω από το στόχο, είναι και αυτό σημαντικό. Μετά θα κάναμε τη διαδικασία να βγάλουμε βάθος, όπως γνωρίζετε, και μετά τη διαδικασία για να βγάλουμε τις διαστάσεις του στόχου, μήκος, πλάτος και ύψος. Και μετά θα επιλέξουμε άμα θα κάνουμε εξκαφή ή όχι. TerraGold LR200, ο καλύτερος ανιχνευτής στον κόσμο.